Μόνο 12 άνθρωποι στην αίθουσα ήξεραν ποιος ήταν ο Μπρουζ Λι. Ο πρωταθλητής καράτε στη σκηνή δεν ήξερε, οι διοργανωτές του τουρνουά δεν ήξεραν, οι κριτές δεν ήξεραν. Οι 500 θεατές που παρακολουθούσαν τον τελικό του Διεθνούς Πρωταθλήματος Καράτε δεν αναγνώρισαν τον όχι ψιλοκινέζο που καθόταν ήρεμα στη 14η σειρά. Αλλά αυτό επρόκειτο να αλλάξει από στιγμή σε στιγμή. Μέσα στα επόμενα 8 λεπτά, ο υπερβολικά σίγουρος πρωταθλητής καράτε θα έπαιρνε το πιο ταπεινωτικό μάθημα της καριέρας του. Και όλοι όσοι ήταν εκεί θα γίνονταν μάρτυρες ενός γεγονότος που θα θυμόντουσαν για μια ζωή. Να τι λένε ότι συνέβη στις 20 Μαρτίου 1969. Μια ιστορία που ποτέ δεν ξέχασαν. Long Beach, Καλιφόρνια. Η αρένα του Long Beach. 20 Μαρτίου 1969. Σάββατο, 3:45 το απόγευμα. Το Διεθνές Πρωτάθλημα Καράτε φτάνει στον τελικό. Είναι το μεγαλύτερο τουρνουά πολεμικών τεχνών στην Αμερική. Συμμετέχοντες από 12 χώρες, εκπρόσωποι 20 διαφορετικών στυλ, Σοτοκάν, Γκοτζουρίου, Βανταρίου, Κιοκουσίν, Τανσούντο, Κέμπο. Είναι παρούσες όλες οι βασικές σχολές καράτε. 500 θεατές γεμίζουν την αρένα, δάσκαλοι πολεμικών τεχνών, μαθητές, εκπαιδευτές, οικογένειες. Όλοι όσοι παίρνουν στα σοβαρά το καράτε είναι σήμερα εδώ. Η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη. Ακούγονται πολεμικές κραυγές κιάι. Οι κριτές ανακοινώνουν τους πόντους στα ιαπωνικά. Στον αέρα ανακατεύονται μυρωδιές υδρότα και ζεσταίνοντος αληφής. Είναι η Ολυμπιάδα του καράτε και ο τελικός της βαριάς κατηγορίας πρόκειται να ξεκινήσει. Στη σκηνή ζεσταίνεται ο μεγάλος φαβορί του τουρνουά, ο Μάικλ Καταστροφέας Τσεν. Δεν είναι το πραγματικό του όνομα. Άλλαξε το κινέζικο όνομα με το οποίο γεννήθηκε σε κάτι πιο αμερικάνικο και πιο ηχηρό για διαφήμιση. Ο Μάικλ είναι 28 χρονών, ύψος 1,88 μέτρα, βάρος 97 κιλά καθαρό μισκαράτε. Προπονείται από τα 6 του χρόνια, 22 χρόνια αδιάκοπης εξάσκησης. Μαύρη ζώνη. 4ος νταν στο καράτε Σοτοκάν. Κερδίζει αυτό το τουρνουά ήδη 3 χρόνια στη σειρά, δεν έχει χάσει σε αγώνα 5 χρόνια, 47 νίκες στη σειρά. Είναι ο αδιαμφισβήτητος πρωταθλητής του αμερικανικού καράτε και το ξέρει. Η αυτοπεποίθησή του αγγίζει την αλαζονία, πιο σωστά, έχει ξεπεράσει εδώ και καιρό αυτό το όριο. Ο Μάικλ στέκεται στο κέντρο της σκηνής με ένα άψογα λευκό γη. Η μαύρη του ζώνη είναι δεμένη τέλεια. Στο έμβλημα το όνομα του ντότζο και ο βαθμός του. Τεντώνεται, ρίχνει δοκιμαστικές γροθιές. Ο αέρας σκάζεται σε κάθε κίνηση. Η τεχνική του είναι άψογη. Κλασικό Σοτοκάν. Βαθιές στάσεις, γραμμικές κινήσεις, δυνατά χτυπήματα. Όλα αυστηρά σύμφωνα με το βιβλίο. Οι θεατές παρακολουθούν το ζέσταμα εντυπωσιασμένοι και λίγο τρομαγμένοι. Μοιάζει με πρωταθλητή. Κρατιέται σαν πρωταθλητής και ποτέ δεν χάνει την ευκαιρία να θυμίσει σε όλους ότι είναι πρωταθλητής. Ο διοργανωτής του τουρνουά του δίνει το μικρόφωνο. Παράδοση πριν από τον τελικό. Ο πρωταθλητής απευθύνεται στο κοινό, εμπνέει, δίνει τον τόνο, προετοιμάζει την αίθουσα. Ο Μάικλ παίρνει το μικρόφωνο. Η φωνή του βροντάει από τα ηχεία της αρένας. Κυρίες και κύριοι, δάσκαλοι πολεμικών τεχνών, συμμετέχοντες, σήμερα στέκομαι μπροστά σας ως τριπλός πρωταθλητής. 47 νίκες στη σειρά, 5 χρόνια χωρίς ήττα. Η αίθουσα χειροκροτάει με σεβασμό όπως αναμενόταν. Απέδειξα ότι το καράτε Σοτοκάν είναι η ανώτερη μορφή πολεμικής τέχνης, ότι το ιαπωνικό καράτε είναι το πιο αποτελεσματικό σύστημα μάχης στον κόσμο. Μερικοί στην αίθουσα στριφογυρίζουν αμήχανα. Είναι μια τολμηρή δήλωση. Η πολιτική των πολεμικών τεχνών είναι ευαίσθητο θέμα. Διαφορετικά στυλ, διαφορετικές χώρες, διαφορετικές φιλοσοφίες. Ο Μάικλ συνεχίζει. Έχω αντιμετωπίσει εκπροσώπους όλων των στυλ. Έχω νικήσει κάθε πρόκληση και θα συνεχίσω να αποδεικνύω ότι το παραδοσιακό ιαπωνικό καράτε είναι ανίκητο. Τώρα τα χειροκροτήματα ακούγονται πιο χαμηλά. Μερικοί διαφωνούν, αλλά είναι πρωταθλητής. Έχει κερδίσει το δικαίωμα να μιλάει. Και τότε ο Μάικλ κάνει ένα λάθος. Ένα τεράστιο λάθος. Θέλω να θίξω κάτι που με ενοχλεί τον τελευταίο καιρό. Αυτή η νέα μόδα του λεγόμενου κουνγκ φου, των κινεζικών πολεμικών τεχνών,
Όλες αυτές οι φανταχτερές κινήσεις, οι μη ρεαλιστικές τεχνικές. Στην αίθουσα νιώθει κανείς ένταση. Η συζήτηση γίνεται αμφιλεγόμενη. Το κουνγκ φου δεν είναι πραγματική πολεμική τέχνη. Είναι παράσταση, χορός, κινηματογραφική χορογραφία. Στην πραγματική μάχη δεν έχει καμία χρησιμότητα. Στη 14η σειρά, ένας όχι ψηλός άντρας με απλά ρούχα αλλάζει ελαφρά στάση. Ο συνοδός του, ένας δάσκαλος πολεμικών τεχνών που ξέρει ποιος είναι, του ψιθυρίζει ήσυχα «Θέλεις να φύγουμε?» Ο άντρας κουνάει ελαφρά το κεφάλι και συνεχίζει να κοιτάζει. Ο Μάικλ συνεχίζει «Προκαλώ οποιονδήποτε ασκεί κουνγκ φου, οποιονδήποτε Κινέζο δάσκαλο πολεμικών τεχνών. Βγείτε εδώ και αποδείξτε ότι κάνω λάθος. Δείξτε ότι το κουνγκ φου δουλεύει ενάντια σε πραγματικό καράτε, ενάντια σε πραγματική μάχη». Στην αίθουσα πέφτει σιωπή. Κάτι τέτοιο δεν είχε ξαναγίνει. Οι πρωταθλητές συνήθως δεν πετάνε δημόσιες προκλήσεις σε άλλα στυλ. Θεωρείται ασέβεια και κακός αθλητισμός. Αλλά ο Μάικλ έχει παρασυρθεί. «Μάλιστα, θα σας κάνω τη ζωή πιο εύκολη. Θα δουλέψω με μισή δύναμη, χωρίς πλήρη επαφή. Απλά θέλω να δείξω ότι το κουνγκ φου δεν μπορεί να ανταγωνιστεί το καράτε, ότι όλες αυτές οι ιστορίες για το κουνγκ φου είναι μύθοι και παραμύθια». Κοιτάζει την αίθουσα. «Λοιπόν, υπάρχουν εδώ δάσκαλοι κουνγκ φου. Υπάρχουν γενναίοι Κινέζοι μαχητές έτοιμοι να δοκιμάσουν την τέχνη τους». Σιωπή. Κανείς δεν κινείται. Ο Μάικλ χαμογελάει. «Έτσι νόμιζα. Μόνο λόγια. Καθόλου περιεχόμενο. Το κουνγκ φου είναι... Δέχομαι την πρόκλησή σου». Η φωνή έρχεται από τη 14η σειρά. Ήρεμη, όχι δυνατή, αλλά την ακούνε όλοι. Το μικρόφωνο πιάνει τον ήχο. Ο Μάικλ κόβει τη φράση στη μέση και κοιτάζει προς την πλευρά της φωνής. «Συγγνώμη, είπα ότι δέχομαι την πρόκλησή σου». Ο όχι ψηλός άντρας στη 14η σειρά σηκώνεται. Φοράει απλά ρούχα, μαύρο παντελόνι, μαύρο πουκάμισο. Ούτε στολή, ούτε ζώνη, ούτε εμβλήματα. Μοιάζει με θεατή, όχι με συμμετέχοντα. Ο Μάικλ στραβώνει τα μάτια του προσπαθώντας να τον διακρίνει. Οι προβολείς χτυπούν στα μάτια του. «Ασκείς κουνγκ φου. Ασκώ κινέζικες πολεμικές τέχνες». «Ναι». «Ποιο στυλ?» «Wing Chun και το δικό μου σύστημα, Jet Kune Do». Ο Μάικλ δεν έχει ακούσει ποτέ για το Jet Kune Do. Για το Wing Chun ξέρει μόνο αόριστα. Κάποιο κινέζικο στυλ κοντινής μάχης. Το όνομά σου, Bruce Lee. Το όνομα δεν του λέει τίποτα. Είναι τόσο απορροφημένο στα τουρνουά καράτε που δεν παρακολουθεί τον κόσμο του κουνγκ φου. Δεν βλέπει χονκογκέζικες ταινίες δράσης. Δεν ξέρει για τον πράσινο σφίκα. Δεν ξέρει ότι ο Bruce Lee είναι ήδη γνωστός στους κύκλους των πολεμικών τεχνών. Αλλά οι 12 άνθρωποι στην αίθουσα που άκουσαν το όνομα ισιώνουν. Γίνεται ξεκάθαρο ότι κάτι ενδιαφέρον πρόκειται να συμβεί. Ένας από αυτούς τους 12 είναι ο Ντάνινο Σάντα, μαθητής και φίλος του Μπρους. Κάθεται δίπλα του και ψιθυρίζει. «Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό». Ο Μπρους απαντάει ήσυχα. «Ζήτησε εκπρόσωπο του κουνγκ φου». «Απαντάω». Ο Μάικλ απευθύνεται στους κριτές και στον διοργανωτή του τουρνουά. «Το επιτρέπετε αυτό. Δεν είναι εγγεγραμμένος συμμετέχον». Ο διοργανωτής του τουρνουά, ο κύριος Εντ Πάρκερ, μιλάει στο μικρόφωνο. «Είναι ανοιχτή πρόκληση. Αν και οι δύο πλευρές συμφωνούν για μια επίδειξη, μπορούμε να την επιτρέψουμε. Χωρίς επίσημη κριτική, απλά μια επιδεικτική εμφάνιση». Ο Μάικλ σηκώνει τους ώμους. «Τέλεια. Ας δείξουμε σε όλους τι συμβαίνει όταν το κουνγκ φου συναντάει το καράτε». Ο Μπρους Λι κατεβαίνει από τη 14η σειρά και περπατάει μέσα από την αίθουσα. Οι άνθρωποι κάνουν στην άκρη. Όσοι τον αναγνωρίζουν, ψιθυρίζουν στους γείτονες. Είναι ο Μπρους Λι από τον πράσινο σφίκα. Εκείνος ο τύπος που κάνει τις αδύνατες επιδείξεις. Τώρα θα γίνει ενδιαφέρον. Ο Μπρους ανεβαίνει στη σκηνή και τώρα μπορεί κανείς να τον δει καλύτερα. Είναι κοντός, περίπου 1,70 μέτρα ύψος, ζυγίζει περίπου 63 κιλά. Φοράει καθημερινά ρούχα, ούτε στολή, ούτε ζώνη, κανένα σημάδι βαθμού ή σχολής. Ο Μάικλ υψώνεται πάνω του. 7 πόντους ψηλότερος και 34 κιλά βαρύτερος.
Φοράει άψογο αγωνιστικό, γη και μαύρη ζώνη τέταρτου νταν. Η αντίθεση είναι εντυπωσιακή. Δαβίδ και Γολιάθ. Μόνο που σε αυτή την ιστορία ο Δαβίδ δεν έχει σφεντόνα. Στην αίθουσα ακούγεται μουρμούρισμα. Μοιάζει με ξεκάθαρη ανισότητα. Ο Μάικλ δυσκολεύεται να κρύψει το χαμόγελό του. Όλα θα είναι εύκολα. Περίμενε να δει έναν δάσκαλο κουνγκ φου, έναν ηλικιωμένο Κινέζο εκπαιδευτή με διακρίσεις, και μπροστά του στέκεται ένας μικροκαμωμένος τύπος με ρούχα του δρόμου, σαν να σηκώθηκε τυχαία από την αίθουσα. «Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να το κάνεις αυτό?» ρωτάει ο Μάικλ, σαν να του προσφέρει διέξοδο. «Σίγουρος», απαντάει ήρεμα ο Μπρους. Ο κύριος Πάρκερ απευθύνεται στο κοινό. «Κύριοι, για όσους δεν ξέρουν, αυτός είναι ο Μπρους Λι, εκπαιδευτής πολεμικών τεχνών από το Λος Άντζελες. Διδάσκει Wing Chun και το σύστημα του Jet Kune Do. Επιπλέον είναι ηθοποιός, έπαιξε τον κάτω στη σειρά «Ο πράσινος Σφίκας». Μερικοί θεατές κουνάνε το κεφάλι, τιμούνται τη σειρά. Τον Μάικλ αυτό τον εντυπωσιάζει λιγότερο. Ηθοποιός, τώρα όλα μπαίνουν στη θέση τους. Κινηματογραφικές μάχες, σκηνοθεσία, ψευτιά, ακριβώς αυτό για το οποίο μιλούσε. Ιδανικό. Θα δείξει τη διαφορά ανάμεσα στις πραγματικές πολεμικές τέχνες και τις κινηματογραφικές. Ο κύριος Πάρκερ συνεχίζει. Αυτή είναι μια φιλική επίδειξη, ελαφριά επαφή. Δείχνουμε τις διαφορές ανάμεσα στα στυλ, δεν χτυπιόμαστε. Όλοι καταλάβατε. Και οι δύο κουνάνε το κεφάλι. Αλλά ο Μάικλ έχει άλλο σχέδιο. Θα πικέσει, θα κάνει αυτό τον ηθοποιό να φανεί γελίος και θα αποδείξει ότι έχει δίκιο. Στέκονται απέναντι ο ένας στον άλλο στο κέντρο της σκηνής. Ο Μάικλ παίρνει βαθιά στάση καράτε, ζενκούτσου ντάτσι, μπροστινή στάση με το βάρος μπροστά, έτοιμος για εκρηκτική κίνηση. Το μπροστινό χέρι στη ζώνη, το πίσω έτοιμο για χτύπημα. Στάση από το βιβλίο. Ο Μπρους στέκεται φυσικά. Καμία βαθιά στάση. Πόδια στο άνοιγμα των ώμων, βάρος στο κέντρο. Τα χέρια σηκωμένα αλλά χαλαρά, κινητά, ζωντανά. Για τους θεατές που έχουν μεγαλώσει με καράτε, αυτό δεν μοιάζει με μαχητική στάση. Μοιάζει ατιμέλιτο, απροετοίμαστο. Ο Μάικλ είναι σίγουρος ότι ξέρει πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Έχει κάνει δεκάδες αγώνες και καταλαβαίνει πώς ξεκινάει μια μάχη. Θα κλείσει την απόσταση, θα εκμεταλλευτεί το πλεονέκτημα στο μήκος των χεριών, θα δώσει ένα ελεγχόμενο χτύπημα. Αυτός ο τύπος από το κουνγκ φου θα προσπαθήσει να μπλοκάρει. Ίσως κάνει κάποια περιστροφική τεχνική, κάτι εντυπωσιακό. Ο Μάικλ θα αντεπιτεθεί και θα δείξει την υπεροχή του καράτε. Ο κριτής δίνει το σήμα. Αρχίστε. Ο Μάικλ κινείται πρώτος. Βήμα μπροστά. Κλασικό οιτσούκι. Έξοδος με χτύπημα του μπροστινού χεριού στο στήθος. Σωστή φόρμα. Ελεγχόμενη ταχύτητα. Ο Μπρους δεν είναι πια εκεί. Έχει μετατοπιστεί ελαφρά στο πλάι. Η γροθιά του Μάικλ περνάει από εκεί που ήταν μια στιγμή πριν. Ο Μάικλ επιστρέφει στη στάση και επιτίθεται ξανά. Μάι Γκέρι, μπροστινό λάκτισμα στο σώμα, καθαρή τεχνική. Και πάλι ο Μπρους δεν είναι εκεί. Έχει μετακινηθεί ακριβώς όσο χρειάζεται για να πάει το χτύπημα στο κενό. Οι θεατές είναι μπερδεμένοι. Ο Μάικλ εκτελεί τέλειες τεχνικές, αλλά δεν βρίσκει στόχο. Ο Μπρους ούτε καν μπλοκάρει. Απλά δεν βρίσκεται εκεί που πάνε τα χτυπήματα. Ο Μάικλ επιταχύνει. Συνδυασμός. Χτύπημα, χτύπημα, λάκτισμα, γκιακουτσούκι, οϊτσούκι, μαβασιγκέρι, ανάποδο χτύπημα, έξοδος, κυκλικό λάκτισμα. Οι τεχνικές είναι γρήγορες, δυνατές, τουρνουά. Ο Μπρους κυλάει μέσα από αυτές, κάτω από το πρώτο χτύπημα, έξω από το δεύτερο, δίπλα από το λάκτισμα, σαν νερό. Σαν να ξέρει τι θα συμβεί πριν ακόμα αρχίσει. Οι καρατέκες στην αίθουσα αρχίζουν να καταλαβαίνουν. Ο Μάικλ είναι γρήγορος. Η τεχνική του καθαρή, αλλά ο Μπρους είναι πιο γρήγορος. Πολύ πιο γρήγορος. Και διαβάζει τον αντίπαλο. Παρατηρεί τις προπαρασκευαστικές κινήσεις, τη μετατόπιση βάρους, το φόρτωμα του χτυπήματος. Σε κάθε τεχνική καράτε υπάρχει προετοιμασία. Ο Μπρους τη βλέπει, την επεξεργάζεται και αντιδρά πριν ολοκληρωθεί η επίθεση. Ο Μάικλ αρχίζει να θυμώνει. Εκτελεί τέλειες τεχνικές και δεν βρίσκει στόχο. Αποφασίζει να αυξήσει την πίεση.
Ξεχνώντας τη συμφωνία για ελαφριά επαφή, ρίχνει ένα δυνατό μαεγκέρι με όθηση, στοχεύοντας το στήθος. Πραγματική δύναμη. Πραγματική πρόθεση. Το χέρι του Μπρους σηκώνεται και συναντάει το χτύπημα, όχι μπλοκάροντας, αλλά παρεμβαίνοντας. Η παλάμη αγγίζει τη γάμπα τη στιγμή πριν από την πλήρη έκταση και την εκτρέπει ελαφρά στο πλάι μόνο λίγα εκατοστά. Αλλά αυτό είναι αρκετό. Η ισορροπία του Μάικλ διαταράσσεται για μια στιγμή και εκείνη τη στιγμή ο Μπρους κινείται. Μπαίνει στην κοντινή απόσταση, την απόσταση του Wing Chun. Το δεξί χέρι εκτοξεύεται μπροστά με μια ευθεία σειρά χτυπημάτων στην κεντρική γραμμή, αλλά σταματάει λίγα εκατοστά από το πρόσωπο του Μάικλ. Το χτύπημα πήγε στον αέρα. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Το χτύπημα μπορούσε να είχε πετύχει. Θα έπρεπε να είχε πετύχει. Θα είχε πετύχει αν ο Μπρους ήθελε. Ο Μάικλ υποχωρεί. Αναπνέει πιο βαριά, εκνευρισμένος. Όλα πάνε στραβά. Ο κοντός ηθοποιός του Κουνγκ Φου τον κάνει να φαίνεται άσχημα. Οι τεχνικές του μοιάζουν αργές και άχρηστες. Η περηφάνεια του Μάικλ έχει πληγωθεί. Το εγώ του έχει τραυματιστεί. Πρέπει να βρει στόχο τουλάχιστον μία φορά, να αποδείξει ότι έχει δίκιο. Παίρνει ξανά στάση, πιο βαθιά και πιο σκληρή. «Αυτό είναι όλο που μπορείς?» ρωτάει ήσυχα ο Μπρους, ώστε να το ακούει μόνο ο Μάικλ. «Ή να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον?» Το πρόσωπο του Μάικλ πετρώνει. Ορμάει μπροστά με μια μανιώδη σειρά. Όλα όσα ξέρει. Χτυπήματα με τα χέρια, με τα πόδια, με τους αγκώνες, σαρωτικά. Συνδυασμοί που του έφερναν νίκες. Συνδυασμοί που εξασφάλισαν 5 χρόνια χωρίς ήττα, 47 νίκες στη σειρά. Ο Μπρους περνάει μέσα από αυτούς σαν καπνός, βγαίνει από τη γραμμή επίθεσης, αποφεύγει, ανακατευθύνει. Τα χέρια του αγγίζουν τις επιθέσεις του Μάικλ, ελαφρά, μόλις αλλάζοντας γωνίες, δείχνοντας ότι μπορεί να τις σταματήσει ανά πάσα στιγμή, επιδεικνύοντας έλεγχο, αποδεικνύοντας το σημείο. Η αίθουσα είναι μαγεμένη. Οι άνθρωποι ήρθαν να δουν τον τελικό καράτε. Παρακολουθούν κάτι εντελώς διαφορετικό. Ένα εντελώς άλλο επίπεδο πολεμικής τέχνης, άλλη φιλοσοφία, άλλη κίνηση, άλλη κατανόηση. Μετά από 30 δευτερόλεπτα μανιώδους επίθεσης, ο Μπρους αποφασίζει να τελειώσει. Ο Μάικλ ρίχνει άλλο ένα μαβάσι γκέρι, ψηλό κυκλικό λάκτισμα στο κεφάλι. Αυτή τη φορά ο Μπρους δεν φεύγει. Μπαίνει μέσα στην καμπύλη του χτυπήματος, εκεί όπου η τεχνική χάνει τη δύναμή της. Το αριστερό χέρι ελέγχει το πόδι του Μάικλ στο γόνατο. Το δεξί χέρι πετάγεται ακαριέα προς το λαιμό του αντιπάλου και σταματάει 1 εκατοστό μακριά. Ακόμα 1 εκατοστό και ο Μάικλ δεν θα μπορούσε να αναπνεύσει, δεν θα μπορούσε να συνεχίσει. Ο αγώνας έχει τελειώσει. Ο Μπρους κρατάει τη θέση για 3 δευτερόλεπτα. Αρκετά για να το δουν όλοι. Αρκετά για να καταλάβει ο Μάικλ. Αρκετά για να εμπεδοθεί το μάθημα. Μετά τον αφήνει, υποχωρεί πίσω, δίνει χώρο. Ο Μάικλ στέκεται, αναπνέει βαριά, ιδρωμένος. Το εγώ του έχει καταστραφεί. Μόλις τον έλεγξε εντελώς ένας άνθρωπος 34 κιλά ελαφρύτερος, χωρίς βαθμό καράτε, εκείνος ο κινηματογραφικός ηθοποιός που ασκεί μη πραγματική πολεμική τέχνη. Η σιωπή στην αίθουσα είναι εκοφαντική. 500 άνθρωποι έγιναν μάρτυρες του αδύνατου. Είδαν το Κουνγκ Φου να κάνει το καράτε ανήμπορο. Είδαν έναν μικροκαμωμένο άνθρωπο να ελέγχει έναν πρωταθλητή. Είδαν τις κινηματογραφικές τεχνικές να δουλεύουν σε πραγματική μάχη. Όλα όσα ήξεραν για τις πολεμικές τέχνες μπήκαν υπό αμφισβήτηση. Ο κύριος Πάρκερ παίρνει το μικρόφωνο. «Κύριοι, αυτή ήταν μια εξαιρετική επίδειξη 2 διαφορετικών προσεγγίσεων στις πολεμικές τέχνες. Ας χειροκροτήσουμε και τους 2 συμμετέχοντες». Η αίθουσα εκρήγνεται σε χειροκροτήματα. Όχι ευγενικά, αλλά ειλικρινά, έκπληκτα. Μόλις έγιναν μάρτυρες κάτι ιδιαίτερου. Ο Μάικλ υποκλίνεται δίσκαμπτα. Η περηφάνεια του έχει καταστραφεί, αλλά η αξιοπρέπειά του έχει μείνει. Απλώνει το χέρι στον Μπρους. «Σε υποτίμησα». Ο Μπρους του σφίγγει το χέρι. «Έχεις εξαιρετική τεχνική, εξαιρετική φόρμα, αλλά μόνο η τεχνική δεν φτάνει.
Πρέπει να καταλαβαίνεις τις αρχές, τις έννοιες, τη φιλοσοφία. Τι εννοείς? Χτυπάς όπως σε δίδαξαν. Ακολουθείς κανόνες κατά μοτίβα. Στην πραγματική μάχη δεν υπάρχουν κανόνες. Δεν υπάρχουν μοτίβα. Πρέπει να είσαι νερό. Ο Μάικλ το έχει ακούσει αυτό πριν. Γίνε νερό. Η φιλοσοφία του Μπρουζ Λι. Πριν δεν την καταλάβαινε. Τώρα καταλαβαίνει. Ο Μπρουζ συνεχίζει. Οι τεχνικές σου είναι τέλειες για τουρνουά, για αγώνες πόντων, για σύστημα. Αλλά στην πραγματική μάχη, στην πραγματική αυτοάμυνα, πρέπει να μπορείς να προσαρμόζεσαι, να κυλάς, να αντιδράς σε αυτό που συμβαίνει, όχι σε αυτό που έχεις εξασκήσει. Οι θεατές σκύβουν μπροστά, προσπαθώντας να ακούσουν κάθε λέξη. Ο κύριος Πάρκερ παίρνει απόφαση. «Κύριε Λι, θα μπορούσατε να μας πείτε περισσότερα, ίσως να δείξετε μια μικρή επίδειξη». Ο Μπρουζ κοιτάζει τον Ντάνι Νοσάντα στην αίθουσα. Εκείνος κουνάει ενθαρρυντικά το κεφάλι. «Εντάξει», λέει ο Μπρουζ, «θα σας δείξω τι εννοώ». Τα επόμενα 15 λεπτά κάνει μια αυτοσχέδια επίδειξη. Εξηγεί τις αρχές του Wing Chun, την οικονομία κίνησης, τη θεωρία της κεντρικής γραμμής, την ταυτόχρονη επίθεση και άμυνα. Δείχνει τσισάο, τα κολώδη χέρια, την προπόνηση ευαισθησίας και εξηγεί πώς αναπτύσσει αντανακλαστικά πιο γρήγορα από τη σκάτα. Μιλάει για το Jet Kune-Do, τη δική του φιλοσοφία. Να χρησιμοποιείς την απουσία δρόμου ως δρόμο, να μην έχεις περιορισμούς ως περιορισμό. Επιδεικνύει τεχνικές σε εθελοντές, δείχνει πώς τα κλασικά στυλ έχουν περιορισμούς, πώς οι παραδοσιακές στάσεις μειώνουν την κινητικότητα, πώς το φόρτωμα του χεριού πριν από το χτύπημα χάνει χρόνο, πώς η τήρηση κανόνων κάνει τον μαχητή προβλέψιμο. Οι καρατέκες στην αίθουσα βιώνουν εσωτερική σύγκρουση. Όλα όσα λέει ο Μπρουζ έρχονται σε αντίθεση με την εκπαίδευσή τους, τις πεποιθήσεις τους, την κατανόησή τους για τις πολεμικές τέχνες, αλλά δεν μπορούν να αρνηθούν αυτό που είδαν. Δουλεύει, προφανώς. Αδιαμφισβήτητα. Ο Μάικλ στέκεται στη σκηνή και ακούει. Η αλαζονία έχει εξαφανιστεί. Την έχουν αντικαταστήσει η ταπεινοφροσύνη, η περιέργεια και η επιθυμία να καταλάβει. Στο τέλος της επίδειξης, ο Μπρουζ απευθύνεται στο κοινό. Δεν το λέω αυτό για να δείξω ασέβεια στο καράτε. Το καράτε είναι εξαιρετική πολεμική τέχνη, εξαιρετική πειθαρχία, υπέροχο μέσο σωματικής ανάπτυξης και καλλιέργειας χαρακτήρα. Κάνει παύση. Αλλά αν θέλετε να χτυπάτε αποτελεσματικά, πρέπει να βγείτε πέρα από το στυλ, το σύστημα και την παράδοση. Πρέπει να βρείτε αυτό που δουλεύει συγκεκριμένα για εσάς, με το σώμα σας, τα δεδομένα σας, στην κατάστασή σας. Μην εξασκείτε κατά μόνο επειδή έτσι συνηθίζετε. Εξασκείτε τεχνικές επειδή δουλεύουν ενάντια σε πραγματικούς αντιπάλους σε πραγματικές συνθήκες. Η αίθουσα σωπαίνει. Οι άνθρωποι αφομοιώνουν αυτά που άκουσαν. Πολλοί νιώθουν άβολα. Οι παραδόσεις τους έχουν μπει υπό αμφισβήτηση, χρόνια προπόνησης υπό ερώτηση, αλλά άλλοι νιώθουν ενθουσιασμό. Μπροστά τους άνοιξε ένας άλλος δρόμος, μια νέα δυνατότητα. Ο κύριος Πάρκερ ευχαριστεί τον Μπρουζ. Η επίδειξη τελειώνει. Ο Μπρουζ επιστρέφει στη θέση του. Ο Ντάνι Νοσάντα χαμογελάει πλατιά. Ήταν απίστευτο. Δεν ήθελα να τον ταπεινώσω, λέει ο Μπρουζ. Αλλά προκάλεσε το κουνγκ φου. Προκάλεσε εμένα. Έπρεπε να καταλάβει. Τώρα κατάλαβε, πίστεψέ με. Το τουρνουά συνεχίζεται. Οι τελικοί γίνονται σύμφωνα με το πρόγραμμα. Ο Μάικλ κερδίζει τον 4ο πρωταθλητικό τίτλο του στη σειρά. Η τεχνική του παραμένει άψογη. Το καράτε του εξακολουθεί να υπερτερεί των αντιπάλων. Αλλά κάτι έχει αλλάξει. Η αυτοπεποίθησή του είναι διαφορετική, πιο ήρεμη, πιο συνειδητή. Μετά το τουρνουά ο Μάικλ πλησιάζει τον Μπρουζ στο πάρκινγκ. «Κύριε Λι, μπορούμε να μιλήσουμε?» Ο Μπρουζ κουνάει το κεφάλι. Κάθονται στο καπό ενός αυτοκινήτου. Το σούρουπο πέφτει, η αρένα αδειάζει. Ο Μάικλ λέει «Σκέφτομαι αυτά που είπες για το νερό, για την προσαρμογή. Και θέλω να μάθω. Θέλω να καταλάβω αυτό που έδειξες σήμερα. Θα μπορούσες να με διδάξεις?» Ο Μπρουζ τον κοιτάζει, βλέπει ειλικρίνεια, ταπεινοφροσύνη, δυνατότητες. «Παραδίδω σε λίγους μαθητές. Ο χρόνος μου είναι περιορισμένος. Γυρίζω, προπονώ ιδιώτες πελάτες, αναπτύσσω το σύστημά μου. Το καταλαβαίνω, αλλά παρόλα αυτά το ζητάω.
Είμαι έτοιμος να δουλέψω, να μάθω, να αρχίσω από την αρχή αν χρειαστεί. Ο Μπρους σκέφτεται για μια στιγμή. Δεν χρειάζεται να αρχίσεις από την αρχή. Το καράτε σου είναι εξαιρετικό. Τα θεμέλια είναι γερά. Χρειάζεται μόνο να το επεκτείνεις, να δεις περισσότερα από το σύστημα. Θα με διδάξεις. Θα σου δώσω μια ευκαιρία. Έλα στη σχολή μου στο Λος Άντζελες τα πρωινά του Σαββάτου. Θα δούμε πόσο σοβαρός είσαι. Ο Μάικλ έρχεται εκείνο το Σάββατο. Και το επόμενο και ξανά. 2 χρόνια προπονείται με τον Μπρους Λι, μαθαίνει Wing Chun, μαθαίνει Jet Kune Do, ξεφορτώνεται τους περιορισμούς του κλασικού καράτε. Συνεχίζει να αγωνίζεται σε διαγωνισμούς, αλλά η προσέγγιση του αλλάζει. Η κατανόηση βαθαίνει, παραμένει πρωταθλητής, αλλά χτυπάει διαφορετικά, πιο ρευστά, πιο προσαρμοστικά, σαν νερό. Οι 12 άνθρωποι στην αίθουσα που ήξεραν ποιος ήταν ο Μπρους Λι, είπαν σε όλους τι είδαν. Οι φήμες διαδόθηκαν. Η κοινότητα του καράτε συζητούσε, διαφωνούσε. Μερικοί το απέρριπταν ως υπερβολές και φαντασίες, αλλά όσοι ήταν παρόντες ήξεραν την αλήθεια. Πολλοί ήρθαν στη σχολή του Μπρους θέλοντας να καταλάβουν, θέλοντας να μάθουν. Το Διεθνές Πρωτάθλημα Καράτε του 1969 έγινε θρύλος. Όχι εξαιτίας του τελικού, όχι εξαιτίας του τίτλου, αλλά εξαιτίας εκείνων των 8 λεπτών, όταν ένας άγνωστος ηθοποιός έκανε τον πρωταθλητή συνηθισμένο. Όταν το κουνγκ φου κέρδισε σεβασμό, όταν ο Μπρους Λι δήλωσε στον κόσμο των πολεμικών τεχνών ότι έρχεται κάτι νέο, κάτι διαφορετικό, κάτι επαναστατικό. Ο Μάικλ καταστροφέας Τσεν τελείωσε την αγωνιστική του καριέρα το 1971. Έγινε εκπαιδευτής, διδάσκοντας ένα μείγμα Σοτοκάν και Jet Kune Do, σεβόμενος και τις ρίζες του και την εξέλιξή του. Λέει στους μαθητές του για τις 20 Μαρτίου 1969. Την ημέρα που η αλαζονία του συγκρούστηκε με την πραγματικότητα, την ημέρα που ο πρωταθλητής έγινε μαθητής, την ημέρα που ο Μπρους Λι του έμαθε ότι το να είσαι ο καλύτερος στο σύστημά σου δεν σημαίνει ότι είσαι ο καλύτερος γενικά. Και την ημέρα που κατάλαβε ότι ο πιο επικίνδυνος αντίπαλος είναι αυτός που υποτιμάς. 500 μάρτυρες, 12 που ήξεραν, ένας που έμαθε και ένας που δίδαξε. 20 Μαρτίου 1969. Η αρένα του Long Beach. Η ημέρα που το κουνγκ φου κέρδισε σεβασμό. Η ημέρα που ο Μπρους Λι βγήκε από την αίθουσα των θεατών και άλλαξε για πάντα τον κόσμο των πολεμικών τεχνών.